Και όλες εσάς που παρευρίσκεστε σήμερα εδώ, και θα ήθελα εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο Περιστερίου να σας ευχαριστήσω και από αυτό το βήμα που με την ψήφο τη δική σας, αλλά και όλων αυτών που δεν μπόρεσαν σήμερα να είναι μαζί μας, ανέδειξαν το ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο πρώτη δύναμη στο Δήμο μας με ποσοστό 37,71% στην εκλογική αναμέτρηση 17 Ιουνίου. Το αποτέλεσμα αυτό μας δίνει πολλαπλάσια δύναμη, αλλά και ευθύνη να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε, να γίνουν πράξη όσα εξαγγείλαμε προεκλογικά και να μπει οριστικά τέλος στα μνημόνια της λιτότητας και της στοχοποίησης. Ο ΣΥΡΙΖΑ Περιστερίου λειτουργεί από την πρώτη στιγμή που συγκροτήθηκε το συμμαχικό σχήμα του ΣΥΡΙΖΑ. Όλα αυτά τα χρόνια έχει αναπτύξει πλούσια κινηματική δράση για μια σειρά ζητήματα που έχουν να κάνουν ειδικά με την πόλη μας, όπως το άλσος Περιστερίου και το κτήμα Πουλή, αλλά και για ζητήματα όπως οι αυξήσεις στα εισιτήρια, το χαράτσι της ΔΕΗ, οι συγχωνεύσεις σχολείων και μια σειρά άλλα ζητήματα που αφορούν το Δήμο μας και όχι μόνο. Από την 6η Μάη ως τη 17η Ιούνιου, μέσα σε 1,5 μήνα δηλαδή, το εκλογικό ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου αυξήθηκε κατά σχεδόν 10 ποσοστιαίες μονάδες. Μέσα σε μια προεκλογική περίοδο κατά την οποία οι κυρίαρχες δυνάμεις δεν έκαναν τίποτα άλλο από το να τρομοκρατούν τις Ελληνίδες και τους Έλληνες σχετικά με το ενδεχόμενο της διακυβέρνησης του τόπου από τις δυνάμεις της ριζοσπαστικής αριστεράς. Και να διαστρεβλώνουν τις προγραμματικές μας θέσεις που έγιναν το επίκεντρο της κάθε πολιτικής συζήτησης. Το εκλογικό αποτέλεσμα της 17ης Ιουνίου που οδήγησε το ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο στη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης ήρθε να σφραγίσει τους αγώνες της ελληνικής κοινωνίας ενάντια στα μνημόνια, ενάντια σε ένα συνολικό πολιτικό πρόγραμμα που έχει μοναδικό στόχο την ισοπαίδωση της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας. Ο ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο αποτελεί πια το βασικό κορμό της λαϊκής, προοδευτικής, αντιμνημονιακής πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, ο οποίος καταδίκασε 2 φορές μέσα σε 1,5 μήνα αυτές τις πολιτικές. Η κυβέρνηση που σχηματίστηκε από τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και τη Δημοκρατική Αριστερά έδειξε πολύ γρήγορα ποιες είναι οι πραγματικές προθέσεις της κατά τη διάρκεια των προγραμματικών δηλώσεων. Συνέχιση της μνημονιακής πολιτικής με έμφαση στο ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου και την περαιτέρω διάλυση του κράτους πρόνοιας. Η λέξη αναδιαπραγμάτευση σβήστηκε ως διαμαγείας από το λεξιλόγιο των κυβερνητικών στελεχών. Σε ό,τι αφορά το θέμα των ιδιωτικοποιήσεων, πρόκειται για πολιτική επιλογή που δεν έχει καμία σχέση με το ζήτημα του χρέους. Θα μειώσει τα δημόσια έσοδα και οι ιδιωτικοποιήσεις θα φέρουν πιο κοντά τη χώρα στη χρεοκοπία. Πρόκειται για κινήσεις που μοναδικό σκοπό έχουν εξυπηρέτηση μεγάλων ιδιωτικών συμφερόντων. Ο ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο θέλει να μείνουν υπό δημόσιο έλεγχο οι πλουτοπαραγωγικές πηγές της χώρας, διότι αφενός θα μπορεί να διοργανωθεί η οικονομία και το παραγωγικό μοντέλο, αφετέρου γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι ιδιωτικοποιήσεις είναι αποτελεσματικές. Είναι μήτρα διαφθοράς και συχνά παράγουν τεράστια σκάνδαλα όπως αυτό του ΟΤΕ με την Deutsche Telekom. Η κυβέρνηση όμως θα πρέπει να έχει σοβαρά υπόψη της ότι στα μεγάλα θέματα δεν μπορεί πια να προχωρά όπως έκαναν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, ερήμην δηλαδή του λαού. Δεν μπορεί να προχωρά με επιμονή σε μια πολιτική που βρίσκεται αποδεδειγμένα πια σε πλήρη δυσαρμονία με τη λαϊκή βούληση. Στόχος του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου ως αξιωματική αντιπολίτευση είναι η ανάδειξη των πραγματικών όψεων της κρίσης, δηλαδή της ανεργίας, της φτώχειας και της εξαθλίωσης. Άλλωστε, τι να προσθεθεί όταν καθημερινά η πλήρης απόγνωση που γεννάει το μνημόνιο εξωθεί τους συνανθρώπους μας στην αυτοκτονία. Αυτές τις όψεις αντικρίζουμε καθημερινά στην πόλη μας, όπως και σε όλες τις λαϊκές γειτονιές της Αθήνας. Πρώτο καθήκον του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο, όπως τόνισε ήδη από τις πρώτες μέρες μετά την εκλογική αναμέτρηση ο Αλέξης Τσίπρας, είναι η ενίσχυση με κάθε τρόπο των δομών κοινωνικής αλληλεγγύης, τόσο σε τοπικό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Σκοπός μας είναι η αναχέτηση των επιπτώσεων της κρίσης και των μνημονίων. Στην προσπάθεια αυτή, καλούμε όλους τους πολίτες του Περιστερίου να συμβάλλουν ώστε να καταφέρουμε να μείνει η κοινωνία μας όρθια. Καλούμε τους πολίτες του Περιστερίου να ενταχθούν στο ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο, ώστε να παλέψουμε για την ανατροπή του μνημονίου και την ανασυγκρότηση της ελληνικής κοινωνίας. Καλούμε τους πολίτες του Περιστερίου να συγκροτήσουμε όλοι και όλες μαζί το πολιτικό φορέα της σύγχρονης ριζοσπαστικής αριστεράς. Η εντολή των πολιτών του Περιστερίου, αλλά και όλων των εργατικών και λαϊκών συνοικιών της Αθήνας είναι σαφής. Συνέχιση των αγώνων μέχρι την ανατροπή των νεοφιλελεύθερων πολιτικών. Η ελληνική κοινωνία γύρισε σελίδα. Σας ευχαριστώ όλες και όλους και καλώ στο βήμα τον επικεφαλής κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικού Κοινωνικού Μετώπου, Αλέξη Τσίπρα.
Γεια σας.